Κουτσοβέλης Άγγελος, Intermediate Men, 26-2. Όποτε είσαι έτοιμος. Πατήσω. Είχαμε ένα βιντεάκι. Ας να πάω βασικά. Αυτό που δείχνει ότι πάντα εγώ Πάμε. σε πατήσουμε σόγια. 9, 7, 5. Άμα κάνεις fail έχουμε για μία ακόμα. Ξαναπέ. 108 ή 105. Κοντά σου μπάρα. Μπροστά την είχες. Πάνω τα καλά μέσα από πίσω. Ένα λεπτό. Μπράβο. Μπράβο ρε. Πάρε ανάσα. Πάτα καλά και σπρώξε. Κλείδωσε, κλείδωσε. Ναι. Μπράβο. Πού έχουν κιλά. 20 κιλά μπαρά. 1,5, 2,5, 20, 108 κιλά. Άγγελε, είμαστε 2,50. Πάμε να δείξουμε από εκεί. Είσαι εδώ. Άγγελε! 20 κιλά μπαρά. 5 κιλά, 30 κιλά για τα θράστερ. Δείχνω κάτι εδώ. Ω, εντάξει. 3,18. 3,20. Άρη, έλα εσύ. Ποιος θα μηδενίζει. Ποιος θα μηδενίζει το ρόγο. Πρέπει να το κάνεις εσύ. Ναι, εσύ θα το κάνεις. Εντάξει, όταν θα ξαναμπαίνεις. Όχι, ο ίδιος θα το κάνει. Πόσο είμαι? 3,45. Στο 5 μπαίνει. Εσύ έχεις πατάς καλά ρε φίλε, το πατά καλά ή παραπάνω και μπορούσες να ξεκουραστείς. Άμα σπρώξεις λίγο, δηλαδή είναι που το διαχειρίζεσαι. Το clean είναι το δύσκολο σου. Το clean, καλά το πήρα. Το έχεις κάνει, το clean. Το clean 108. Το έχεις κάνει. Clean jerk. Ναι. Τέσσερα 4,20. Ένα 10 μπορεί να μην έχει. 4,20. Όχι, αυτό. Πολύ ωραία. Όχι, 3. Δείχνουμε κάτι εδώ.
Πώς σε λέει Γιάννη? Θέλω να μου λέτε χρόνο, 4.30. 4.38. Θα σου λέω εγώ χρόνο, εσύ... Εδώ είναι τα κάτω. Πέντε, 4, 3, 2, 1, πάμε. Είναι εκεί, ωραίος, εκεί. Μην πέσει κάτω από το 1900. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε. Μην πέφτεις. Για να τραβήξεις. Μπράβο. Πούς ένα θερμίδες. Πες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Πάμε. 10, πάμε. Εδώ τώρα θα πιέσεις. 12, 13, 14, 15, 16, Γρήγορα, που σου είπα. 17, Πάμε, πες. 18, Δώσε μου τα πόδια. 19, 20, άλλο ένα. Πες. Μπράβο. Δεν είσαι εδώ. Είστε, ρε. Πάμε. Εκεί, μην δώσεις παραπάνω, θέλω να μην ξαφνάσεις. Εκεί. Λίγο είναι. Κάτσε να μην ξαφνάσεις. Μια χαρά τραβάει, Άγγελε. Είμαστε 2.15. Πάμε για 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μπράβο, 9, 10, 11, 12, 13, πάμε, 14, 15, 16, άλλα δύο είναι, 17, πάμε. Ανάσα και κράτα τέμπο, πάμε. Τώρα. 3.25. Εκεί, μπράβο. Πάνω από 1.500 θέλουμε. Μπράβο. Πάμε! Πιέσου τώρα, πιέσου. Μπράβο, Αγγέλε. Μπράβο. Πάμε, τελείωσε. Αυτά το δράσεις εσύ. Μπράβο. 15. Έλα, αυτά τα thrusters είναι και τελειώσαμε. Πάρε 2 ανάσεις και πάμε. Δεν άργουμε. Είμαστε στις 4 λεπτά. Πάμε. 2, συντηρητικά. 3, τέμπο, ανάσα. 5, 6, 7, 8, Πάμε! 9, 10, πάμε.
11. 12. Έλα. Όλα στα όλα. 13. Άλλα δύο, άλλα δύο. 14. 15. Πάμε, πάμε. Νεύμα. Πάμε, πάμε. Πάμε. 12 θερμίδες. Τίποτα, αέρας. Πάμε! Τελειώνουμε. Είμαστε 5 λεπτά ακριβώς είμαστε. Μπράβο, δώσ' τα όλα. Τώρα δώσ' τα. Πάμε! Έλα, τελευταίο λεπτό είναι όλο μέσα. Είσαι, πάμε κάτω. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Άγγελε, κι άλλο. Άλλη μία. Τράβα. Φύγε, φύγε, φύγε με τους σκέφτες Πάμε, στο πάμε, κόλλο. πάμε, Πιάσε πάμε. την μπάρα. Είμαστε Πιάσε την 5-20, μπάρα, Άγγελε. Πιάσε την μπάρα. Έλα, θέλουμε να τελειώσουμε. Τελειώνουμε. Πάμε, εκρηκτικά καλά. Σωστά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, πάμε. Μπράβο, ρε. 10. Πάμε, πάμε, ωραία. 11. Έλα, έλα, έλα. Έλα, έλα, δεν έχουμε. 1 λεπτό έχουμε. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Τώρα είναι ο λεπτό. Μπράβο το. Γρήγορα, γρήγορα, Άγγελε. 9 θερμίδες είναι. Όλα, όλοι σου. Δεν είναι Πόδια, τίποτα. πόδια, πόδια. 9 επαναλήψεις είναι. Πάμε. Μπράβο, μπράβο. Εκεί, όλα τώρα, αυτό είναι. Δώσ' τα όλα τώρα, Άγγελε, πάμε. Πάμε, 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 πάμε. Έλα, Άγγελε. 9 Πες, είναι. πες, πες. Τελείωνε. Γρήγορα. 1, 2, 2, 3, 4. Πάμε. 5, Τελείωσε. 6, 7, 8, 9. Μπράβο, ρε. Έλα, μπράβο. 6,48. Πάτα. Μπράβο ρε μαλάκα. Μπράβο, Άγγελε. Μπράβο. Τώρα τι πατάω, ρε μαλάκα. Στο correcting. Δείξε κιλά. Σταματώ ξανά το. Τα κιλά, τα κιλά. Ξανά, ξανά. Δείξε μπάρα. Τα δείξα και πριν. Άμα τα έδειξες. Όνομα είπε. Ναι, ρε. Ωραία μαλάκα είπες όνομα. Ναι, ρε, είπε. 20 κιλά η μπάρα και 5 κιλά. 11:45. 6,45, Άρη.